Ο Γιώργος Μαντούβαλος είναι σε αυτή την κατασκήνωση όπου φαίνεται ότι έχουμε μια μαζική δηλητηρίαση, κρούσματα γαστρεντερίτιδας. Θα μας δώσει το ρεπορτάζ για να καταλάβουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Για πες μας, Κυριακό. Καλησπέρα, Νίκο. Βρισκόμαστε στην κατασκήνωση που από την Κυριακή μέχρι τη Δευτέρα, πάνω από 60 παιδιά παρουσίασαν συμπτώματα γαστρεντερίτιδας. Το θέμα ήταν εάν αυτή θα ήταν μικροβιακή, εάν δηλαδή υπήρχε κάτι στο νερό ή στο φαγητό ώστε να την προκάλεσε, ή αν ήταν υιογενής. Σύμφωνα με στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας, τόσο από την ανάλυση φαγητών όσο και από την ανάλυση του νερού, δεν προκύπτει με τα στοιχεία που υπάρχουν μέχρι στιγμής να είναι από αυτό, δηλαδή να είναι μικροβιακή η δηλητηρίαση των παιδιών. Πρόκειται πιθανότατα, εάν δηλαδή δεν προκύψει κάποιο καινούριο στοιχείο, για υιογενή γαστρεντερίτιδα. Πρώτα απ' όλα, τα παιδιά είναι καλά, δηλαδή για το πιο σημαντικό είναι η υγεία των παιδιών. Νίκο, τα παιδιά είναι καλά. Ένα παιδάκι χρειάστηκε να πάει στο νοσοκομείο για λίγες ώρες. Στη συνέχεια έφυγε και πήγε σπίτι του. Κάποια μάλιστα από τα παιδιά αυτά είχαν πάρει μια προσωρινή άδεια να φύγουν από την κατασκήνωση και θέλουν να γυρίσουν σήμερα το απόγευμα, αύριο το πρωί, ώστε να βρίσκονται εδώ στη γιορτή που θα γίνει τελειώνοντας η κατασκηνωτική τους περίοδο. Ναι. Αξίζει να σου αναφέρω επίσης ότι την ίδια ώρα που αυτά τα παιδιά είχαν πάρει την προσωρινή τους άδεια και ταλαιπωρήθηκαν, υπάρχουν ακόμα 550 παιδιά στην κατασκήνωση, τα οποία επίσης τρέφονταν με τα ίδια φαγητά, με το ίδιο νερό κτλ. Αξίζει να αναφέρουμε ότι η ταλαιπωρία των παιδιών ήταν παροδική, η ανησυχία των γωνιών όμως ήταν μεγάλη. Γι' αυτό και όλα αυτά. Για να μην δημιουργηθεί εντύπωση ότι πάμε να το απαλύνουμε. Ακριβώς. Γιατί μιλάμε για παιδιά με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. 60 παιδιά είναι πάρα πολλά παιδιά. Έτσι, τα οποία είναι σε μια κατασκήνωση και ξαφνικά λαχταράνε οι γονείς γιατί έχει πάει ένα τηλέφωνο, το παιδί δεν είναι καλά, νοσοκομείο και λέει είναι σοβαρό, πολύ σοβαρό περιστατικό. Πραγματικά πολύ σοβαρό περιστατικό. Να ακούσουμε την κυρία Θητάκη. Σοβαρότατο περιστατικό και γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Έχουμε μαζί μας την κυρία Θητάκη, είναι η ιδιοκτήτρια της κατασκήνωσης, η οποία θα μας πει την κατάσταση που υπάρχει για τα παιδιά που πέρασαν την ταλαιπωρία αυτή και τι ακριβώς συνέβη. Ναι, κυρία Θητάκη, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω. Έχετε καταλάβει τι προκάλεσε το πρόβλημα? Από ό,τι μου είπε γιατρός και από ό,τι επιμένει, είναι να σας πω τι προκάλεσε το επισκεπτήριο που έκανα. Γιατί έκανα τη βλακεία να κάνω επισκεπτήριο. Ναι. Και ήρθανε γονείς, παιδάκια αυτά και από εκεί το Σάββατο το απόγευμα έκανε επισκεπτήριο και την Κυριακή το βράδυ αρχίσανε τα κρούσματα. Ξημερώματα Κυριακής αρχίσαν και πολλαπλασιάζονται και τη Δευτέρα το βράδυ άρχισαν και τα έδιωκνα τα παιδιά. Όταν έβλεπα και συνεχίζαν να υπηρετήσουν οι διάρρης, είπα στη γιατρό τα παιδιά να αποκαλούσουν. Εκεί δεν είμαστε, ναι. Αλλά επειδή πολλά παιδιά πάνε σε κατασκηνώσεις, οι γονείς θα επισκέπτονται στις κατασκηνώσεις. Και δεν είναι πολλές φορές που συμβαίνει κάτι τέτοιο. Όχι. Εδώ ξέρετε και δύο χρόνια, εδώ, κοιτάτε να δείτε. Δεν θέλω να αμφισβητήσω την ευθύνη σας. Τελευταία έχουν σταματήσει τα επισκεπτήρια. Προς Θεού. Θέλω να πω μόνο ότι επειδή η κατασκήνωσή σας προφανώς είναι μια καλή κατασκήνωση όπως και πολλές άλλες και τα παιδιά περνούν καλά στις κατασκηνώσεις. Ναι. Πρέπει να βρείτε το πρόβλημα. Γιατί αν ομιγέννητο είναι από το νερό και σας ξανατύχει, μετά δεν θα έχει αύριο. Κοιτάτε να δείτε, εγώ έχω αναλύσεις και του Δήμου και δικές μας. Μάλιστα, η τελευταία ανάλυση ήταν 19 έκτου. Και όταν έγινε το γεγονός, επειδή έχω άιζο και κρατάω δείγματα φαγητού και μεσημεριανού και βραδινού, την επόμενη μέρα έστειλα στο χημείο τα δείγματα. Mm-hmm. Τα δείγματα βγήκαν ότι δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Τα έχω σε όποιον θέλει μπορεί να τα δει και, και τα έχω και ανάρτηση. Τώρα στο νερό έστειλα και σήμερα αναλύσεις εγώ. Για να επιβεβαιωθώ. Σας λέω 19 έκτο αναλύσεις του νερού. Και στο Δήμο του είπα, μα θα ήταν και όλο το γραμματικό αν είχε πρόβλημα. Καλά, δεν το ξέρεις, γιατί μπορεί να μην δεν είναι. Μπορεί, δεν είναι έτσι, δεν είναι το κυρία Τζητάκη. Δεν είναι έτσι, γιατί μπορεί να είναι σε ένα κομμάτι του δικτύου που να είναι το δικό σας δικτύο, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δεν το ξέρω, μην σας κάνω τον ειδικό. Απλώς επειδή τα παιδιά είναι παιδιά και το ξέρετε, γιατί με αυτά ασχολείστε. Και ξαναλέω, δηλαδή είναι μια κατασκήνωση όπως πολλές άλλες που θεωρείται μια καλή κατασκήνωση. Αλλά αν δεν βρείτε το πρόβλημα και μετά από λίγες μέρες το ξανααντιμετωπίσετε, εκεί καταλαβαίνετε πια ότι θα είστε υπόλογοι δύο φορές και δεν θα αντιμετωπίσετε.
Πρέπει να το καταλαβαίνω. Κοιτάξτε, δείτε, ήδη έχουμε στείλει στα δείγματα και στείλαμε δείγματα των παιδιών από τη διάρρεια για να δούμε ποιος ακριβώς είναι ιός. Εγώ δεν μπορώ να σας τα πω επιστημονικά. Γιατρός όμως επιμένει, έχω παιδίατρο, εντατικολόγο στο Ιασό, είναι γιατρός μου, η οποία μου είπε ακριβώς και ποιος είναι ιός, τον οποίο εγώ δεν μπορώ να σου το πω γιατί δεν τα γνωρίζω. Εγώ πάντως να πω τώρα κλείνοντας ότι δεχόμαστε τηλεφωνήματα. Και θα το συνεχίσουμε να το ψάξουμε από μητέρες που μας λένε ότι το επισκεπτήριο έγινε Σάββατο απόγευμα και ότι την Κυριακή το πρωί τα παιδιά πήγανε με υψηλό πυρετό, μετά από πολύ λίγες ώρες δηλαδή, ακόμα και με συμπτώματα αφυδάτωσης, δηλαδή με οξία κατάσταση που μεταφέρθηκαν σε νοσοκομείο. Συγγνώμη, όχι. Κάνε πουθενά ένα παιδάκι και αν θέλετε να σας δείσω και το email της μάνας, το τι ευχαριστήρια λέει. Θα το δώσω το email αυτό τώρα στο συνεργάτη σας. Να το δώσετε και να το δώσουμε, δεν έχουμε λόγο. Και είναι email της μητέρας. Λέω τηλεφωνήματα που δεχτήκαμε. Άρα, ας μείνουμε σε αυτό. Εγώ δεν έχω να κρύψω τίποτε. Και αυτό που μου λέτε με ενδιαφέρει πιο πολύ εμένα να το ψάξω. Κυρία Θετάκη, δεν το αμφισβητώ. Είναι και για το λειτουργήμά σας πρώτα και η δουλειά σας μετά. Λοιπόν, κλείνουμε εδώ, θα συνεχίσουμε να το ψάχνουμε το θέμα. Το ξέρετε τόσα χρόνια που έχω ότι φροντίζω πάρα πολύ για τα παιδιά. Ας κρατήσουμε το σημαντικό ότι δεν είναι κάποιο από τα παιδιά αυτή τη στιγμή σε σοβαρή κατάσταση και μακάρι να μην συμβαίνουν αυτά γιατί δεν είναι καθόλου καλά.